Συνεχίζω με κρέμα προσώπου από Glam Glow Bright Eyes. Για πρωί βάζω μια μικρή ποσότητα ώστε να ενυδατωθεί ίσα ίσα το μάτι από κάτω και να μην είναι πολύ λιπαρή η βάση μου. Δεν φοράω ποτέ make-up, αλλά με κέρδισε αυτό της L'Oreal πάλι, Infallible 24 Hours Fresh Wear, που είναι σε μορφή πούδρας, στην απόχρωση 040 κασμίρ. Γενικά δεν μου αρέσουν καθόλου τα make-up και μου ξύνουν το οξύνο με βασικά συνέχεια. Ό,τι και να έχω δοκιμάσει και μου κάθονται πάρα πολύ βαριά, δεν τα άντεχα. Αλλά το συγκεκριμένο είναι σαν να μην φοράς τίποτα. Πραγματικά είναι σαν μια πούδρα που κάνει ομοιόμορφο όλο το δέρμα. Δεν έχω σκοπό να φοράω καθημερινά make-up. Απλά ήθελα να το δοκιμάσω. Και τώρα προχωράω στο μακιγιάζ ματιών με παλέτα από MUA Andromeda Skies. Ξεκινάω με ένα πινέλο που κάνει γωνία στην